Μαρτυρία είχαμε το απόγευμα από πολίτες που αντιδρούν στην απόφαση της κυβέρνησης να κλείσει κάποια από τα οδοφράγματα. Ο Χριστόφορος Νέστρος βρίσκεται σε αυτό της Λίδρας, ένα από τα οδοφράγματα που από αύριο στις 6 το πρωί θα είναι κλειστό. Χριστόφορε. Λοιπόν, Εμιλία, ξεκίνησε η αντιστροφή μέτρηση για το κλείσιμο του οδοφράγματος της Λίδρας, όπως και των άλλων τριών οδοφραγμάτων. Είναι μια ιστορική στιγμή, καθώς πρώτη φορά, όπως είπε και ο συνάδελφος προηγουμένως, κλείνει οδόφραγμα από την ημέρα που άνοιξαν τα πρώτα τον Απρίλιο του 2003 για οποιοδήποτε λόγο. Όπως είπες και εσύ, Εμιλία, το απόγευμα γύρω στις 6:30 προκλήθηκε προς στιγμής έντασης όταν μέλη της πλατφόρμας United Cyprus μετέφεραν εδώ στο σημείο και επιχείρησαν να εμποδίσουν μέλη της αστυνομίας, Εμιλία, όπως με τη βοήθεια του κινηματογραφιστή μας θα δούμε να κατεβάσουν τα κυκλειδώματα που θα τοποθετηθούν αύριο το πρωί εδώ στο εισόδο του οδοφράγματος. Ήταν όμως προς στιγμής η ένταση, δεν είχαμε περαιτέρω παρατράγουδα. Από εκεί και πέρα, Εμιλία, μετά την έναρξη του μέτρου που αποφασίστηκε από την κυβέρνηση, εδώ στο οδόφραγμα θα απομείνει μόνο ένας αστυνομικός και δύο στρατιώτες, ενώ οι υπόλοιποι αστυνομικοί θα μεταφερθούν στα υπόλοιπα οδοφράγματα που παραμένουν ανοιχτά, προκειμένου να στελεχώσουν εκεί τον έλεγχο που θα γίνεται μαζί με νοσηλευτές όσο διέρχονται από τα οδοφράγματα. Τώρα, όσον αφορά τις αντιδράσεις του κόσμου, είναι ανάμεικτες αυτές, με τους περισσότερους ωστόσο, Εμιλία, να διερωτούνται για τη σκοπιμότητα και τη λογική αυτής της απόφασης. Μην ξεχνάμε ότι καθημερινά είναι δεκάδες οι πολίτες που πηγαίνουν έρχονται μέσω των οδοφραγμάτων, είτε για δουλειές είτε για άλλους λόγους. Εμιλία.